Ο αριθμός των ομαδικών βιασμών γυναικών στην Αίγυπτο έχει αυξηθεί δραματικά. Τις τελευταίες μάλιστα ημέρες έχει λάβει διαστάσεις επιδημίας. Οργανώσεις για την προστασία των δικαιωμάτων των γυναικών καταγγέλουν ότι δεκάδες γυναίκες που συμμετέχουν στις διαδηλώσεις πέφτουν καθημερινά θύματα βιασμού. Το μήνυμα που θέλουν να τους περάσουν είναι να μην είναι παρούσες στις πραγματοποιηθήσεις διαδηλώσεις. Σχημάτισαν ένα μικρό κύκλο γύρω μου. Άρχισαν να με αγγίζουν. Με κακοποίησαν με τον χειρότερο τρόπο. Ήταν τόσο τραυματική εμπειρία που ούρλιαζα. Δεν μπορούσα καν να μιλήσω. Δεν μπορούσα να ζητήσω βοήθεια. Μόνο ούρλιαζα, λέει αυτή η γυναίκα. Ένα αυτοκίνητο σταμάτησε μπροστά μου. Με άρπαξαν από τα μαλλιά. Με ακινητοποίησαν στο έδαφος. Μου κρατούσαν τα πόδια και με βίασαν επανειλημμένα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προέβαλαν κηρύγματα σαλαφιστών ιερέων, στα οποία κατηγορούν ευθέως τις γυναίκες, υποστηρίζοντας ότι προκαλούν με τη συμπεριφορά τους. Από την ημέρα που ξέσπασε η Αραβική Άνοιξη το 2011, η άνοδος στην εξουσία των Ισλαμιστών έχει λειτουργήσει σε βάρος των δικαιωμάτων των γυναικών. Είναι χαρακτηριστικό ότι κανένας από τους βιαστές δεν έχει προσαχθεί μέχρι σήμερα στην αστυνομία. Χαρακτηριστική είναι η άποψη των περισσότερων ανδρών ότι οι γυναίκες ευθύνονται για ό,τι τους συμβαίνει. Δεν είναι σωστό αυτό που γίνεται, είναι μια κακιά συνήθεια, αλλά οι γυναίκες μας προκαλούν. Από τον τρόπο που ντύνονται, τον τρόπο που περπατάνε, όλα. Οδηγούν τους άντρες στο να τις βιάζουν. Η αστυνομία και η κυβέρνηση είναι επιεικοί σε θέματα σεξουαλικής κακοποίησης. Οι άνδρες των αρχών που βρίσκονται σε επιφυλακή στην πλατεία Ταχρίρ δεν μπορούν να διαχειριστούν το πρόβλημα. Ειδικοί εκτιμούν ότι τα αίτια των βιασμών των γυναικών έχουν να κάνουν με βαθιά λανθασμένες πεποιθήσεις που έχουν ριζωθεί στην Αιγυπτιακή κοινωνία. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις που λειτουργούν στη χώρα πάντως προτείνουν στην κυβέρνηση τη δημιουργία εθνικής στρατηγικής που θα περιλαμβάνει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης καθώς και θρησκευτικά και εκπαιδευτικά ιδρύματα.